Ωραία που έχω μια πείνα. Να σου κάνω μια μελέτα. Κάνα. Τίμω, πιο σιγά. Πιο σιγά σου λένε. Θες ομελέτα? Ναι. Θες? Ναι, σου είπα. Με πήρε τηλέφωνο ο πατέρας του Τίμου. Μπορεί να έρθει το Σαββατοκύριακο. Άμα έρθει πάμε ένα αύπακτο. Λέω. Μπορεί να έρθει ο πατέρας του Τίμου το Σαββατοκύριακο. Άμα έρθει πάμε ένα αύπακτο. Είσαι πάρεις χάπι. Τι κοίτας το ρολόι, είσαι πάρεις χάπι. Τίμω! Τίμω! Έλα. Θα βρεθείτε με τη Φέη. Χέσε μας, ρε Τζία. Πού έχεις να πας? Με τα παιδιά, ρε Τζία, πού να πάω? Τι έγινε, ρε μεγάλε? Τι, έβαλες κέτσαπ? Γαμώτο. Έβαλες κέτσαπ, ρε γαμώτο. Γαμώτο. Αφού ξέρεις τι δεν μ' αρέσει.